Εδώ στην παρέα μας έχουμε την χαρά να φιλοξενούμε τον κύριο Γρηγόρη Μιχαηλίδη, ένα φίλο από τα παλιά, δικηγόρος από τους πιο γνωστούς της Δράμας και λέκτορας της νομικής σχολής του Πανεπιστημίου της Λευκωσίας. Έτσι τα είπα σωστά? Καλημέρα. Πολύ σωστά. Καλημέρα. Καλημέρα. Να είστε καλά. Για να συζητήσουμε. Συνήθως συζητούσαμε με τον κύριο Μιχαηλίδη για θέματα πολιτικά. Ναι. Σήμερα όμως δεν θα μιλήσουμε για πολιτική. Άμα θέλετε, συζητάμε. Εντάξει, ναι. Σωστά. Ευχαριστώ πολύ πάντως για την παρουσία και την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ακόμη και αυτό είναι πολιτική, δεν το συζητάμε, έτσι δεν είναι? Και ο χώρος του πανεπιστημίου και της εκπαίδευσης είναι σε κάποιο βαθμό πολιτική. Κατ' εξοχήν είναι πολιτική, γιατί άμα το πιάσουμε από την αρχή και συζητήσουμε για το αν έχει μείνει πίσω ή όχι η Ελλάδα και ποια είναι τα συνταγματικά προβλήματα που έχει για την ανώτατη εκπαίδευση και τι έχει κάνει η Κύπρος και πόσο έχει προχωρήσει, μόνο πολιτική είναι η συζήτηση. Νομίζω. Λοιπόν, στην Κύπρο έχουμε τώρα ιδιωτικά πανεπιστήμια, έτσι. Να το πάμε από την αρχή, λοιπόν. Ναι, να το πάμε λίγο. Ναι, έχουμε ιδιωτικά σε σχέση με την Ελλάδα. Θα με προκαλέσατε, πολιτική συζήτηση θα κάνουμε. Λοιπόν, η Κύπρος την περασμένη δεκαετία, την προπερασμένη, 2000-2010. Αποφάσισε ότι ήθελε να κάνει τη χώρα της πανεπιστημιακό ερευνητικό κέντρο. Δεν είχε να σκεφτείτε ούτε κρατικό πανεπιστήμιο. Mm-hmm. Τίποτα δεν είχε Κύπρος. Και πάρα πολλοί Κύπροι δικοί μας ήταν φοιτητές στα ελληνικά πανεπιστήμια ή στην Αγγλία. Αποφασίζει κεντρικά να κάνουν αυτό που σας είπα. Δεν έχουν συνταγματικά κολλήματα όπως έχουμε εμείς. Ψηφίζουν τους εκτελεστικούς νόμους και από το 2010 ξεκίνησαν να λειτουργούν και τα ιδιωτικά. Είχε ιδρυθεί και το κρατικό πανεπιστήμιο. Και από το 2012 όλα αυτά είναι σε πλήρη ανάπτυξη. Τι είναι σε πλήρη ανάπτυξη? Είναι το κρατικό πανεπιστήμιο, το οποίο είναι ένα πολύ καλό πανεπιστήμιο της Κύπρου, το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Mm-hmm. Τέλος πάντων είναι μικρό όμως για τα μέτρα τα ευρωπαϊκά, αλλά πάντως είναι ένα καλό πανεπιστήμιο. Και έχει και άλλα 5 ιδιωτικά πανεπιστήμια, τα οποία στο σύνολό τους, η χώρα βέβαια είναι μικρή, περίπου σαν την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Θα σας πω το πώς είναι για να κατανοήσετε και τα μεγέθη και πώς διευκολύνονται όλα. Προσφέρουν με τιμές του 2018 το 6,8 ΑΕΠ της χώρας. Βέβαια είναι μια χώρα μικρή με την έννοια, τώρα δεν θυμάμαι το πληθυσμό της Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, αλλά μπορώ να σας πω ότι είναι 880.000 με την απογραφή η ελεύθερη τόσο. Κύπρος, η δικιά μας Κύπρος. Και είναι ό,τι είναι περίπου από την Καλαμαριά μέχρι τον Εύωσμο, στη Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Φανταστείτε τώρα τη Θεσσαλονίκη, σαν χώρα, τη μισή Θεσσαλονίκη, όχι ολόκληρη, το αστικό της κέντρο, τον αστικό ιστό, με το άπουθο που έχει και άλλα 5 μεγάλα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και όταν λέω μεγάλα πανεπιστήμια, το εννοώ, δηλαδή, εγώ όπως ξέρετε είμαι λέκτορα στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Λευκωσίας, που είναι ιδιωτικό. Το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, αν και ιδιωτικό, είναι το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο στην Κύπρο και από το κρατικό. Μάλιστα. Τι είναι το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας λοιπόν? Είναι ένα πανεπιστήμιο το οποίο προσφέρει πάνω από 100 προγράμματα σπουδών, προπτυχιακά, μεταπτυχιακά, διδακτορικά. Έχει όλη την γκάμα των επιστημών, θα σας εξηγήσω μετά τι εννοώ. Mm-hmm. Και είναι το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο διότι έχει συνολικά πάνω από 18.000 φοιτητές και έχει το μεγαλύτερο ακαδημαϊκό προσωπικό. Πόσο εύκολο είναι ένας νέος ή μια νέα κοπέλα από τη Δράμα, έτσι, να φοιτήσει στο Πανεπιστήμιο της Λευκωσίας? Εγώ έχω, έτσι, να κάνω μερικά ερωτήματα, όπως το κόστος. Ναι, βέβαια. Εντάξει, όλα αυτά. Διαμονής, διαβίωσης, αν υπάρχουν δίδακτρα. Ακούστε λίγο να σας πω πώς γίνεται. Καταρχήν το να πας στην Κύπρο να σπουδάσεις είναι σαν να πηγαίνεις στην Κρήτη. Εντάξει, δηλαδή με την έννοια ότι. Τι εννοώ? Είναι εξωτερικό. Είναι άλλη χώρα. Ναι, αλλά είναι Ελλάδα. Είναι ελληνική γλώσσα, είναι ελληνικό το περιβάλλον. Απλώς είναι νησί όπως είναι και η Κρήτη. Και μην σας πω ότι μάλιστα η πρόσβαση είναι και πιο εύκολη και πιο γρήγορη και πιο φτηνή στην Κύπρο με τις πτήσεις που υπάρχουν παρά με την Κρήτη. Τα προγράμματα είναι ελληνόφωνα ή αγγλόφωνα? Ελληνόφωνα είναι. Ελληνόφωνα, έτσι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν κάποιος ο οποίος θέλει να πάει να σπουδάσει εκεί γλιτώνει τον πρώτο χρόνο σπουδών που είναι για τη γλώσσα όταν θα πήγαινε στο εξωτερικό σε άλλο πανεπιστήμιο. Ας το πάρουμε λίγο άρι από την αρχή. Κάποιος που θέλει να πάει στο εξωτερικό να σπουδάσει πρέπει να βρει ένα πανεπιστήμιο το οποίο να είναι ομοταγές με τα ελληνικά πανεπιστήμια. Το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας είναι ομοταγές με τα ελληνικά πανεπιστήμια. Μετά πρέπει να διαλέξει ένα πρόγραμμα σπουδών σε αυτό το πανεπιστήμιο το οποίο αναγνωρίζεται από το ΔΟΑΤΑΠ. Τα προγράμματα του Πανεπιστημίου Λευκωσίας όπως και της νομικής αναγνωρίζονται από το ΔΟΑΤΑΠ. Και μετά θα πρέπει να τσεκάρει. Και τώρα είναι και εύκολη η διαδικασία, νομίζω. Ναι, ναι. Έτσι, αυτό ετοιμάστηκα να πω. Σύντομα, ναι. Όχι σύντομα, δεν είναι πολύ αλήθεια. Είναι, κάνει μήνες, αλλά θα γίνει σύντομα, πολύ σύντομα. Τι εννοώ?
Το πτυχίο μετά πρέπει να ελέγξει άμα είναι ισότιμο, που είναι το πτυχίο το δικό μας ισότιμο, και να είναι και αντίστοιχο, δηλαδή να μην χρειάζονται και μαθήματα σε ελληνικά πανεπιστήμια να οριστούν εξετάσεις. Όλα αυτά τα έχουν τα δικά μας πτυχία. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι ότι το μεγάλο πλεονέκτημα, όπως σας είπα, είναι η γλώσσα. Τα πιο πολλά προγράμματα, όπως και της νομικής, είναι ελληνόφωνα. Ειδικά για τη νομική, να πω ότι εγώ έχω την αίσθηση, την πεποίθηση, τη βεβαιότητα, και έτσι είναι, ότι εργάζομαι στην τέταρτη νομική σχολή της Ελλάδας. Τι εννοώ αυτό? Πώς είναι η Αθήνα, η Θεσσαλονίκη, η Κομωτινή, το Πανεπιστήμιο Λευκοσία στη νομική του, έχουμε πλήρες πρόγραμμα ελληνικού δικαίου, 40 μαθήματα και τα 4 χρόνια, στην ελληνική γλώσσα και από ελλαδίτες καθηγητές όπως είμαι εγώ. Δηλαδή, κάποιος πηγαίνει στο εξωτερικό και σπουδάζει στη δική του γλώσσα τη μητρική, το δικό του δίκαιο, από δικούς του καθηγητές. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά άλλου στον κόσμο. Δηλαδή, ο Πορτογάλος που θα πάει στη Γαλλία θα σπουδάσει στα γαλλικά γαλλικό δίκαιο. Ο Γερμανός που θα πάει στη Γαλλία θα σπουδάσει γαλλικό δίκαιο στα γαλλικά. Μόνο στη δική μας την περίπτωση έχουμε στο Πανεπιστήμιο Λευκοσίας νομική, η οποία ο Ελλαδίτης θα πάει στο εξωτερικό, Κύπρο βέβαια, αλλά εξωτερικό, και θα σπουδάσει στη δική του γλώσσα, που στη δικιά μας επιστήμη η μητρική μας γλώσσα είναι το Α και το Ω. Δηλαδή, ένας καλός νομικός σκέφτεται νομικά και έχει σπουδάσει νομικά στη μητρική του γλώσσα. Υπάρχουν, δεν ισχύει αυτό στις άλλες επιστήμες. Υπάρχουν όροι και κριτήρια. Υπάρχουν όροι και κριτήρια. Δηλαδή, μπορώ εγώ, ας πούμε, αν διαθέσω το χ ποσό, να έρθει να και να εγγραφώ και να ξεκινήσω. Εννοείς αν είναι η βαθμολογία, Να εξηγήσω. Το σύστημα καταρχήν είναι το γλωσσαξονικό στο Πανεπιστήμιο. Είναι το ανοιχτό. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια ελάχιστα στάνταρ κριτήρια. Παράδειγμα, ένα καλό απολυτήριο, το οποίο καλό απολυτήριο όμως προσδιορίζεται κάπου στο 14-15. Και από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάποιο άλλο, επειδή και η γλώσσα είναι ελληνική στο δικό μας πρόγραμμα. Και από εκεί και πέρα μπαίνεις και έχεις όλο το. Είναι εκεί όλη η δομή, η πανεπιστημιακή, η ακαδημαϊκή, και κρίνεσαι να κριθείς και να δεις αν είσαι άξιος για αυτό το πτυχίο ή όχι. Τώρα. Γίνεται και διαδικτυακή μάθηση. Τώρα έγινε διαδικτυακή φίτηση, λόγω της πανδημίας. Ναι, θα μπορεί κάποιος, δηλαδή, ακόμη όχι, και. Όχι, να πω κάτι. Σε πολλά προγράμματα σπουδών που έχει το Πανεπιστήμιο γίνονται και εξ αποστάσεως φοιτήσεις. Εγκεκριμένα, νόμιμα. Νομική σχολή προπτυχιακά εξ αποστάσεως αναγνωρισμένη δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Έτσι είναι, ναι, και σε εμάς. Ναι. Άλλο τώρα με την πανδημία τι έγινε με τις ηλεκτρονικές πλατφόρμες. Μόλις ισορροπήσει το σύστημα θα είναι όλα πάντα από κοντά και διαζώσεις. Τώρα, θα μου πείτε, καλά μας τα λες. Κόστος. Εύκολα είναι. Λοιπόν, πρέπει να σας πω ότι είναι πανεύκολα. Τι εννοώ όμως πανεύκολα? Είναι ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Έχει δίδακτρα. Να πάρουμε το παράδειγμα της νομικής. Η νομική έχει 8.800 ευρώ δίδακτρα το χρόνο. Καθιερώσαμε υποτροφίες αρίπουλου 15% μείον, που σημαίνει ότι είμαστε κάτι παραπάνω από 7.000 όλο και όλο το χρόνο. Ο Σαρύπολος ήταν ο μεγάλος δάσκαλος του συνταγματικού δικαίου που εδραίωσε το συνταγματικό δίκαιο στην Ελλάδα και ήταν Κύπριος. Και προς τιμήν του έχουμε αυτές τις υποτροφίες. Λοιπόν, ένας φοιτητής δίνει μια προκαταβολή 500.000 ευρώ, λέω εγώ τώρα, και τα υπόλοιπα 6,5 το πολύ χιλιάρικα τα κανονίζουμε το λογιστήριο δια 12 μήνες. Αυτό το ποσό το μηνιαίο είναι ένας καλός παιδικός σταθμός στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Μέσα είναι και τα βιβλία, όχι, και τα συγγράμματα. Ναι, αυτά είναι. Όλα, αυτά, είναι, αυτά είναι. Σημειώσεις, ναι, πλατφόρμες ηλεκτρονικές, ναι, μαθήματα κτλ. Ναι. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα κόστος το οποίο δεν είναι τρομακτικό για τη μέση ελληνική και τη μικρομεσαία οικογένεια. Δεν μιλάμε τώρα για την ανώτερη κοινωνική τάξη, για τους πολύ πλούσιους. Εγώ είμαι εδώ για να εξηγήσω, ναι, ποιος έχει την ευκαιρία, έτσι. Το άλλο τώρα. Περίπου δηλαδή 6-7 εκατοστάρικα το μήνα, έτσι. Από και πολλά άλλες, άμα αφαιρέσουμε την προκαταβολή. Τέλος πάντων, μέσω όρο αυτό το ποσό. Τώρα. Ναι, δεν είναι μόνο αυτό όμως. Είναι διαβίωση, είναι χιλιάδια πράγματα. Ωραία, ναι. Και λένε ότι η Κύπρος είναι ακριβή χώρα. Ναι, είναι όντως, είναι ακριβή χώρα. Αλλά η Κύπρη είναι πανέξυπνη. Στήσαν το σύστημα με τέτοιον τρόπο. Παράδειγμα, το δικό μας πανεπιστήμιο έχει τις καλύτερες φοιτητικές συστήσεις πανευρωπαϊκά. Έχει πάρει βραβεία αρχιτεκτονικά κτλ. Είναι νεόδμητες. Εδώ και 2 χρόνια λειτουργούν. Εκεί λοιπόν ένας φοιτητής από τον Οκτώβριο που ξεκινάνε τα μαθήματα μέχρι το Μάιο που ολοκληρώνονται. Αν κάποιος δηλαδή προσέξει λίγο τη φοίτησή του και δεν έχει το Σεπτέμβριο μαθήματα, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο και Σεπτέμβριο είναι off. Μπορεί να είναι στο σπίτι του, στη Δράμα, να δουλεύει, να ταξιδεύει, να κάνει ό,τι νομίζει. Αυτό είναι το 1/3 του έτους. Τους 8 μήνες δηλαδή θα είναι, ναι, εκεί, ναι, τους 4 όχι. Λοιπόν, με 300 ή με 400 ή με 350 ευρώ σε μια φοιτητική εστία εξοπλισμένη πλήρως, δεν χρειάζεται να πάρει τίποτα.
με όλους τους λογαριασμούς πληρωμένους. Δεν πληρώνει ΔΕΗ, κοινόχρηστα, θέρμανση, ψήξη κτλ. Και δωρεάν WiFi. Πάρα πολύ καλά. Μπορεί να κάνει, ναι, μπορεί να κάνει τη φοιτησή του. Και αυτό δίπλα στο πανεπιστήμιο, με την έννοια ότι δεν έχει και μεταφορές κτλ. Πολύ σημαντικό. Και η διατροφή είναι πάρα πολύ καλή ποιοτική, εκεί που τρώμε και εμείς οι καθηγητές, και είναι πάρα πολύ φθηνή. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, αυτό το πράγμα συνολικά, κατά μέσο όρο στους 12 μήνες μαζί με τα υδρότανα, είναι το ίδιο κόστος μηνιαίος που έχει ένας φοιτητής στην Ελλάδα, ο οποίος θα πάει να σπουδάσει έξω από την πόλη του, βέβαια. Ναι, την φυσικά, οικογένειά του, φυσικά. Σε ένα δημόσιο πανεπιστήμιο που είναι δωρεάν, αλλά μόνο τα έξοδα διαβίωσης που έχει, τα οποία κάποιος φοιτητής δεν του φτάνουν. Τα 800-900 ευρώ είναι. Και χιλιάρικο. Καλά, εννοείται. Αλλά λέμε τώρα το σφιχτό πρόγραμμα. Τόσα είναι και στην Κύπρο. Με δίδακτα. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Γι' αυτό και έτσι σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση για να τα πούμε. Το πρόβλημά μου δεν είναι να κάνω διαφήμιση στα προγράμματα σπουδών. Το Πανεπιστήμιο Λευκοσίας κατά μία έννοια δεν έχει και ανάγκη, γιατί έχουμε φοιτητές από όλο τον κόσμο σε όλα τα προγράμματα. Αυτό που με ενδιαφέρει εμένα για τον τόπο μου, για τη Δράμα, για τη Βόρεια Ελλάδα, για την Ελλάδα γενικότερα, είναι να συνειδητοποιήσουν όλες οι οικογένειες ότι έχουν τη δυνατότητα, από ένα όριο και πάνω, το οποίο όμως είναι πάρα πολύ χαμηλό εισοδηματικά, ότι έχουν την ευκαιρία να σπουδάσουν τα παιδιά τους σε κάτι έξω από την Ελλάδα. Εύκολα και με ένα κόστος το οποίο δεν θα ήταν διαφορετικό από ότι αν σπούδαζαν σε ένα ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο. Τώρα, και όπως να το πω, όπως και να το κάνουμε, νιώθει κάποιος μια ασφάλεια όταν ένας γονιός ξέρει ότι το παιδί του είναι σε έναν τόπο που μιλούν ελληνικά, βρε παιδί μου. Ναι, ναι, όλα. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Και η νοοτροπία και φιλικός ο λαός και οι κάτοικοι. Ξέρετε, επειδή εγώ το έχω συνηθίσει στο Πανέλα, πρέπει να σας πω ότι δεν νιώθω ότι πάω τόσο μακριά. Δηλαδή, όταν είμαι στη Λευκοσία και με ρωτήσετε, ξέρω εγώ, το μεσημέρι και όπως κάθομαστε και τρώμε και συζητάμε, νομίζω είμαι κάπου στην Καβάλα, κάπου εδώ, ναι, κοντά. Ναι, δεν είναι, ναι. Είναι η αίσθησή μου. Καλά, δεν νιώθεις ξένος τώρα στην Κύπρο. Ναι, ναι. Δεν νομίζω ότι κάποιος πηγαίνει και νιώθει ξένος. Απόδειξη για όλα αυτά, πρέπει να σας πω, γιατί εγώ είμαι υπεύθυνος των εγγραφών εκεί και τα λοιπά, για την νομική, είναι ότι, για να καταλάβετε τι λέμε, υπάρχουν αυτή τη στιγμή τα τελευταία 2-3 χρόνια εγγραφές στη νομική, κυρίως από Αθήνα, στο δικό μας πρόγραμμα, παιδιών που πέρασαν σε νομική έξω από την Αθήνα, Θεσσαλονίκη ή Κομωτινή, και δεν διαλέξαν να πάνε εκεί και ήρθαν σε εμάς. Γιατί έχουμε και μια καλή φήμη σε σχέση με την ποιότητα σπουδών. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το πτυχίο, έτσι, φήμη, ναι, και το πώς απορροφάτε το, το επιστημονικό μας έτσι, απόθεμα, το προσωπικό το οποίο έχουμε με τα πτυχία. Όλα αυτά κάνουν κάτι το οποίο στα δικά μου τα μάτια είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ σωστό και είναι κάτι το οποίο είναι σύγχρονο. Δηλαδή, τα δικά μας χρόνια, τη δεκαετία του 80, όταν μπήκαμε στη νομική, παράδειγμα, εγώ το 85 στη Θεσσαλονίκη, εκεί ήμουν και 17 χρονών μόνο, δεν είχαμε άλλες επιλογές. Ούτε καλά-καλά οικονομικές, ούτε δυνατότητες, ούτε οικογένειές μας είχαν. Και υπάρχουν, γρηγόρη, να πούμε. Επικρατεί όμως η άποψη, έτσι, ότι η ιδιωτική εκπαίδευση, μάλλον καλύτερα τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, είναι πανεπιστήμια για τους πλούσιους, όπως λέμε, ναι, ναι. Για μια συγκεκριμένη κοινωνική ομάδα, ναι. Και είναι και, πώς θα πω τώρα, είναι και σε κάποιο βαθμό τα πτυχία είναι χαριστικά, ναι, ναι. Εγώ ήθελα, εντάξει, να πω πως πληρώνεις, παίρνεις. Είναι, ναι, άδικο, ναι. Είναι άδικο για κάποια παιδιά, ναι, που έχουν όνειρο ζωής να σπουδάσουν κάτι συγκεκριμένο, ας πούμε νομική στην προκειμένη περίπτωση ή οτιδήποτε άλλο, και για μια τυχεία που δεν έγραψαν καλά σε κάποιο μάθημα, να είναι αναγκασμένα να πάνε να σπουδάσουν, ναι, σε μια άλλη σχολή που δεν είναι η επιλογή τους, όμως, που δεν, ναι, είναι το πάθος τους. Οπότε σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι αυτό αποτελεί μια πολύ καλή λύση. Ναι, ναι, φυσικά. Εγώ τώρα για να απαντήσω και στον Άρη, Ρένα, να πω το εξής. Αυτή η συζήτηση ήταν μια συζήτηση επίκαιρη που συμμετείχα και εγώ κατά μία έννοια. Από τη δεκαετία του 80, άντε μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 90. Αυτή η αντίληψη και αυτή η συζήτηση πλέον είναι παροχημένη, Άρη. Έχουν αλλάξει τα πράγματα. Τι εννοώ έχουν αλλάξει? Έχει αποδειχθεί ότι μια καλή ανώτατη ιδιωτική εκπαίδευση συμπαρασύρει στην ποιότητα, την ακαδημαϊκή και την ερευνητική και το κρατικό πανεπιστήμιο. Που όταν το κρατικό πανεπιστήμιο, όπως στην Ελλάδα, είναι μόνο του, δεν έχει το κίνητρο να ανταγωνιστεί τα ιδιωτικά πανεπιστήμια όπως σε χώρες που υπάρχουν ιδιωτικά πανεπιστήμια. Ένα. Δεύτερο. Εγώ πρέπει να πω ότι με βάση τις μετρήσεις που γίνονται από διεθνείς φορείς επίσημους, δεν μιλάμε με στοιχεία, δεν μιλάμε.
όλα τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, τα ακαδημαϊκά, τα ερευνητικά, είναι υπέρ των ιδιωτικών πανεπιστημίων, ψηλάς βαθμολογίες σε ιδιωτικά πανεπιστήμια. Τρίτον, όλες οι προσωπικότητες που συναντάμε αυτή τη στιγμή στη διεθνή πολιτική παράδειγμα σκηνή, που είναι πολύ έτσι εύκολο πρόσβαση μέσα από τις ειδήσεις του κόσμου, όλοι έχουν τελειώσει ιδιωτικά πανεπιστήμια και δεν έχουν τελειώσει δημόσια. Mm-hmm. Όλοι επιτυχημένοι αυτή τη στιγμή στον κόσμο, όλοι οι CEO των μεγάλων επιχειρήσεων και όλα. Δεν είναι όμως επιτυχημένοι όλοι οι πολιτικοί οι οποίοι έχουν τελειώσει. Δεν έχει σημασία. Σημασία είναι ότι κάπου φτάσανε. Εντάξει, ναι, ναι. Να σας πω ένα χαρακτηριστικό για να καταλάβετε τι εννοώ. Ναι. Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, νομική σχολή. Έχουμε ένα κριτήριο, ένα χαρακτηριστικό ότι όσα παιδιά και αν γράψουμε στα προπτυχιακά προγράμματα θα κάνουμε τμήματα των 35 ατόμων. Ναι. Αυτό σημαίνει μια αναλογία καθηγητή προς φοιτητή 1 προς 35. Άρα λοιπόν δεν έχουμε τα μεγάλα αμφιθέατρα με τη διδασκαλία καθέδρας που παραμένουν οι φοιτητές με τον καθηγητή άγνωστοι. 500 και 600 άτομα όπως είναι στις ελληνικές νομικές. Mm-hmm. Αυτό δίνει τη δυνατότητα να παρακολουθούμε τον φοιτητή, να τον γνωρίζουμε προσωπικά, να ξέρουμε την απόδοσή του, να τον διευκολύνουμε, να τον κατευθύνουμε, να τον βελτιώνουμε. Έχω δει στη δικιά μας σχολή πολλούς μέτριους μαθητές οι οποίοι φεύγουν πολύ καλοί, άριστοι νομικοί, και έχω δει πολλούς άριστους μαθητές σε ελληνικές νομικές σχολές οι οποίοι χάνονται στην πορεία και δεν φεύγουν καλοί νομικοί ή δεν παίρνουν και ποτέ πτυχίο. Τώρα, αυτό στον αντίποδο με τα ελληνικά πανεπιστήμια. Ποια είναι θεωρητικά, έτσι όπως λέγεται, η καλύτερη και ακριβότερη νομική στον κόσμο? Το Harvard. Yes. Με 120.000 δολάρια το χρόνο δίδακτρα. Γιατί αναλογία ένα προς ένα. Γιατί εκεί σπουδάζεις νομική και τελειώνεις την νομική με ιδιαίτερα μαθήματα σε όλα τα μαθήματα. Έχεις τον καθηγητή σου δηλαδή. Ναι, ναι. Τους καθηγητές σου έναν-έναν σε κάθε μάθημα. Έτσι. Γι' αυτό είναι και πολύ ακριβό το πρόγραμμα, γι' αυτό είναι και. Mm-hmm. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη για προσωπικό mm-hmm. ακαδημαϊκό με όλα τα στάνταρ που υπάρχουν. Εμείς κινούμαστε σε έναν μέσο όρο που είναι πάνω από τον μέσο όρο. Είμαστε πολύ ψηλά στη βαθμολογία. Με βάση αυτό το κριτήριο, είμαστε στα 300 καλύτερα πανεπιστήμια στον κόσμο. Ιδιωτικό είναι, αλλά είναι τα 300 καλύτερα. Στην Ελλάδα νομίζω το Μετσόβιο, το εθνικό, ναι, Μετσόβιο και είναι. Με πολλά άλλα κριτήρια, και το Απουσού και το ΕΚΠΑ και το ΕΚΠΑ και τη Αθήνα έχουν πετύχει ψηλές βαθμολογίες σε πολλά. Ναι. Δεν λέμε κάτι. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι εμπόδιο το ιδιωτική ανώτατη εκπαίδευση. Τελικά είναι ένα κίνητρο για να γίνουν ακόμα καλύτεροι. Και επίσης να πω και κάτι άλλο. Είναι μεγάλη διαρροή συναλλάγματος, το οποίο το επωφελούνται άλλες χώρες αυτή την περίοδο, κυρίως η Κύπρος, η Ολλανδία, όσο ξέρω, η Αγγλία, που τώρα με το Brexit έχουν ένα πρόβλημα θέματα οικονομίας γιατί είναι ακριβά πλέον τα έδρα, και η Αμερική, από την Ελλάδα. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο να μην μπορούμε, δηλαδή, και όταν λέμε να. Γιατί έχουν μείνει στις αντιλήψεις της δεκαετίας του 1980, ναι, έτσι, δυστυχώς. Και προσέξτε λίγο. Ας πούμε ότι μια κυβέρνηση όπως η σημερινή έχει την πρόθεση να το οργανώσει και να το κάνει. Ας πούμε. Είχε την πρόθεση, αλλά δεν μπορούσε να το κάνει. Λοιπόν, η προηγούμενη. Θέλει γενική συνέλευση. Γενικότερη συνέλευση. Όχι, ναι. Να σας εξηγήσω το εξής. Η προηγούμενη δεν ήθελε, δεν μπόρεσε, δεν το κάνει. Ας πούμε ότι θέλει να το κάνει τώρα η σημερινή. Αποφασίσει να το κάνει. Πρέπει, παράδειγμα, ο Πρωθυπουργός Μητσοτάκης να αποφασίσει πότε το συμφέρει να κάνει εκλογές, διότι η αναθεώρηση συντάγματος προϋποθέτει διάλυση της Βουλής και εκλογές, να προχωρήσει σε ψηφοφορία όπου μέσα από αλλεπάλληλες ψηφοφορίες να επιλεγεί και το άρθρο 16 να αναθεωρηθεί, να πάμε σε εκλογές και να προκύψει και Βουλή με πλειοψηφία. Έτσι. Η οποία να θέλει αυτό το περιεχόμενο στο άρθρο 16 για να το ψηφίσει, και μετά φυσικά να έρθουν εκτελεστικοί νόμοι και όλα αυτά. Αυτό. Στην καλύτερη, στην γρηγορότερη περίπτωση, με βάση τις δικές μου προβλέψεις, είναι 7 με 8 χρόνια τουλάχιστον. Mm-hmm. Εκτός και αν αλλάξουν τα δεδομένα, έτσι. Εκτός και αν αλλάξουν τα δεδομένα και υπάρξει απόλυτη πλειοψηφία. Έτσι. Όχι. Πρακτικό είναι το θέμα. Δεν υπάρχει ούτε θέμα απόλυτη πλειοψηφία. Πάλι διάλυση Βουλής, εκλογές, ξανά Βουλή, αναθεωρητική και μετά εκτελεστική νόμη. Αυτό είναι. Ναι. Ναι. Δηλαδή, το εννοείται ότι και προϋποθέτει και τη συνέλευση αυτό που είπα. Mm-hmm. Αλλά είναι αυτό. Και μέχρι να ιδρυθούν και μέχρι να λειτουργήσουν θα χάσει μια δεκαετία η Ελλάδα. Επειδή φτάσαμε, η ώρα είναι 9.30 και θα πάμε σε διάλειμμα για διαφημίσεις. Νομίζω ότι κάπου στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε και η συζήτησή μας. Ήθελα να κάνω ένα τελευταίο ερώτημα, γιατί σίγουρα αυτή τη στιγμή μας ακούνε πολλοί γονείς, ενδεχομένως και μαθητές που σκέφτονται τις σπουδές τους και δεν ξέρουν, δεν έχουν αποφασίσει ακόμη τι θέλουν να κάνουν. Υπάρχει χρονικό περιθώριο για εγγραφή στα πανεπιστήμια, στο πανεπιστήμιο? Όχι, να σας πω τι εννοώ. Όχι όμως. Δεν υπάρχουν ούτε οι προθεσμίες αυτές που έχουμε εδώ στα δημόσια πανεπιστήμια. Με ποια έννοια? Υπάρχουν τα προγράμματα σπουδών,
τα οποία ξεκινούν όποτε ξεκινούν και ολοκληρώνονται όπου ολοκληρώνονται με τα εξάμεινα και με τα ακαδημαϊκά έτη. Κάποιος ο οποίος θα εγγραφεί και έχει προλάβει τα μαθήματα και θέσεις στο τμήματα, ξεκινάει από το αμέσως επόμενο εξάμεινο, πράγμα να γραφτεί τώρα, ξεκινάει από την τελευταία Δευτέρα του Σεπτεμβρίου που ξεκινάνε τα μαθήματα, 27 Σεπτεμβρίου. Όμως, οποιοδήποτε μπορεί να γραφτεί όποτε θέλει, ας πούμε, και μέχρι τα Χριστούγεννα, οποιαδήποτε στιγμή του χρόνου, και θα ξεκινήσει βεβαίως στο επόμενο εξάμεινο, όχι το επόμενο έτος, όχι του χρόνου. Στο επόμενο εξάμεινο. Στο Φεβρουάριο, ναι. Ή άμα θέλει να γραφτεί την Άνοιξη και δεν έχει προλάβει το ένα εξάμεινο, θα γραφτεί από τον Σεπτέμβριο. Σε καινούριο τμήμα όμως, πώς γίνεται τώρα αυτό, ή θα ενταχθεί σε κάποιο τμήμα. Όχι, από την αρχή πρέπει να είναι. Από την αρχή, έτσι. Καινούριο τμήμα, γι' αυτό λέμε. Ακόμα και την Άνοιξη που έχουν ξεκινήσει τα μαθήματα. Αυτό θα είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Το καλύτερο βέβαια είναι τώρα το Σεπτέμβριο, έτσι. Το καλύτερο όλο. Κοιτάξτε, κατά την άποψή μου, αν κάποιο θέλει να το αποφασίσει, ακόμα και τώρα μπορεί να το αποφασίσει και να το κάνει. Εγώ προσπαθώ να σας το εξηγήσω. Έχω την άποψη ότι σήμερα, στα σημερινά χρόνια, πραγματικά το λέω, δεν σπουδάζει μόνο αυτός που δεν θέλει. Όποιος θέλει έχει τρόπο να σπουδάσει. Ναι. Να πω και ένα τελευταίο για να καταλάβετε τι εννοώ. Ωραία, έχουμε μεγάλο θέμα οικονομικό, είναι δύσκολο ακόμα και αυτά τα οποία συζητάμε τώρα για μια οικογένεια, πώς θα γίνει. Ωραία. Κάποιο παιδί που θέλει, εγγράφεται, περνάει το πρώτο έτος και από το δεύτερο έτος στο πανεπιστήμιο μας μπορεί να κάνει internship. Τι είναι το internship? Να επιλεγεί, θα τον βοηθήσουμε και εμείς, να εργάζεται στο πανεπιστήμιο σε θέση διοικητική ακαδημαϊκή, να πληρώνεται με 5 ευρώ την ώρα, τα οποία δεν είναι πληρωμή σε χρήματα, είναι αφαίρεση από τα δίδακτρά του. Και εγώ σας λέω το εξής: πάμε να δούμε ένα τετράωρο όλο και όλο, στις εργάσιμες μέρες, είναι 20 ώρες την εβδομάδα, είναι 80 ώρες το μήνα. Επί 5 είναι 400 ευρώ το μήνα. 10 μήνες είναι 4.000. Να παραπάνω από τα μισά δίδακτρα. Είναι έτσι. Δηλαδή, έτσι. Πάντα είναι. Υπάρχουν δυνατότητες, προσφέρονται. Αυτές οι ευελιξίες, δυστυχώς θα το πω, είναι της ιδιωτικής εκπαίδευσης και όχι της δημόσιας. Και υπάρχει δυνατότητα. Και τα πτυχία, δηλαδή, δεν είναι κολέγιο, δεν είναι πανεπιστήμιο. Έχω φίλους σε δικηγορικές εταιρείες Αθήνα και Θεσσαλονίκη μεγάλες που με έχουν πάρει τηλέφωνο και με έχουν πει: αυτούς που μας έστειλε είναι αστέρια, εμείς θέλουμε να παίρνουμε μόνο από εσάς ασκούμενους. Χώρια που η ευκαιρία σήμερα, ξέρετε, παγκόσμια, να κάνουμε και λίγο πολιτική πάλι, παγκόσμια οικονομική κρίση δεν υπάρχει. Η ευρωπαϊκή και η βαλκανική υπάρχει. Ανατολικά της Κύπρου, Μέση Ανατολή, Ασία, Κίνα, Ιαπωνία και Αυστραλία, υπάρχει πλούτος αυτή τη στιγμή. Ένας δικός μας απόφυτος, Ελλαδίτης, από τη δικιά μας νομική. Το λέω σαν παράδειγμα, δεν σημαίνει ότι θα το ακολουθήσουν. Με ένα καλό μεταπτυχιακό που θα του προτείνουμε ακόμα και στο δικό μας πανεπιστήμιο να κάνει, μπορεί κάλλιστα τώρα να πάει να δουλέψει σε μια δικηγορική εταιρεία στην Ινδία, Κυπριακή, στην Ινδία, Δελχή και Βομβάη κτλ. Όπου βρίσκονται εκεί οι δικηγορικές εταιρείες της Κύπρου για να υποστηρίξουν νομικά τις μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες, τους μεγαλοκολάβους της Κύπρου που αυτή τη στιγμή χτίζουν την Ινδία. Πρώτος μισθός, 12-14.000 δολάρια το μήνα. Ωραία. Βέβαια θα μου πει την Ινδία. Πάμε σε διάλειμμα. Θα μου πει την Ινδία. Αλλά να ορίστε. Ποιος θα πει ότι έχει μανεργία δηλαδή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ πολύ.